Καλησπέρα viewers, Άκη06 εδώ πέρα. Και σήμερα θα κάνουμε ένα gaming video του Geometry Dash, όπως βλέπετε στον τίτλο. Ένα δόκλωβο μας, ένα συνειδητήριο, ένα στάδιο. Και το είδα και το έπαιξα λίγο. Πήγα εγώ στο πίσω. Θέλω να σας το δείξω. Apollo 69. Και ναι, είπα να σας το δείξω. Ναι, και άμα θέλει κάποιος από εσάς να μου κάνει στάδιο στην Geometry Dash, κάτι τέτοιο τέλος πάντων, ή κάτι τέτοιο τέλος πάντων, μπορείτε να κάνετε το στάδιο και να το ανεβάσετε, αλλά θέλετε να περνιέτε, γιατί το Geometry Dash δεν σας αφήνει να ανεβάσετε ένα στάδιο, όμως δεν μπορείτε να το περάσετε οι ίδιοι τέλος πάντων. Και ναι, και να το ονομάσετε όπως λέγεται το κανάλι μου. Όσοι θέλουν, δεν είναι υποχρεωμένο. Δεν είναι υποχρεωμένο το Geometry Dash. Αλλά ναι, και όντως είναι πολύ δύσκολο, δεν δείτε πλάκα. Μου το είπε, δεν είναι δύσκολο το στάδιο. Μου λέει, μου πήρε μια μέρα να το κάνει αυτό. Δεν θα μου πάρει μια μέρα, εγώ είμαι εξωτερωμένο το Geometry Dash. Μόνο το κόλπο του να μάθω, που έχω μεράζει, φίλους. Apollo 69. Όχι, ναι. Μαλακιά στάδιο. Όχι, εντάξει. Γιατί αυτό θα ήταν remix το θεωρητό δεν θα τα βάλει. Εντάξει, είναι δύσκολο. Φτιάξω το σκηνή μου. Φτιάχνω το σκηνή μου ένα λεπτό. Ένα λεπτό, δεν μου. Και πέτρεψα. Φτιάξω το σκηνή μου. Υπέροχο και ωραίο. Deadpool, Φερδεμίνο, Φάτας. Και ναι, είναι όμορφο αυτά τα χρώματα, ωραία. Γάμο του, κοιτάω πάλι εκεί πέρα. Τζάρα μου θα το περάσω σήμερα, Είναι 2 λεπτά, ούτε μέχρι το 50% δεν έχω φτάσει. Και μου είχε πει ότι σχεδόν η μισή πίστα είναι με το βελάκι αυτό το... Να, αυτό που πέθανα τώρα. Μα ξαναπεθανώ, ορκίζομαι θα πετάξω το κινητό μου κάτω. Στο πάτωμα. Στο πάτωμα. Και θα είναι και χάλια κάμερα μου. Θα είναι και χάλια κάμερα μου. Το σπίτι σου, το σπίτι σου, το σπιτάκι, τη μάνα σου μαλακία. Σου γαμίσω το σπιτάκι. Εννοείται πως θα βάλω μουσική στο background επειδή δεν θα ακούγεται το Mobizen, γιατί ακούγεται μόνο από το μικρόφωνο. Γαμώ τη μάνα σου. Γιατί μου βάλε ούφο. Καλά, βασικά σκέφτομαι το Θωμά, είναι σε φάση τώρα. Μαλάκα, ούτε να το περάσει, ξέρεις, το είπα, είναι δύσκολο. Όχι, δεν τον κοροϊδεύω. Έχουμε ένα πρόβλημα, Γιατί όμως, σκέφτομαι τι θα έκανε εκείνη τη στιγμή, ρε φίλε, δεν είναι Θωμά σε φάση. Τι να του βάλω, θα του βάλω λίγο απ' όλα, μωρέ. Για να ξέρει, δεν θα τον περάσει ποτέ. Έτσι, αδικιά. Γαμώ το σπίτι σου! Χάει το κινητό. Δεν θα ρίτζαρα, όχι. Υγεία πάνω απ' όλα. Έχεις το παστομάκο μου, κάνεις δύσκολα στάδια. Εντάξει ρε φίλε, δεν θα το περάσω. Δεν τελειώνω το βίντεο άμα δεν περάσω αυτό το στάδιο. Δεν το τελειώνω άμα δεν το περάσω.
Έβαλα κόλπο. Απλά πατά συνέχεια. Πάμε. Είναι μακριά. Εντάξει. Πήγα αρκετά μακριά πάντως. Αν το περάσω, το ορκίζομαι ρε. 5 λεπτά δεν έχω πέρασει ένα στάδ. Ούτε πάτησα να μαλάκα, δεν ξέρω να το χειρίζομαι αυτό το βελάκι τώρα. Όχι δεν ξέρω, αλλά δεν καταλαβαίνω πότε φτάνω στο βέλος. Το σπίτι σου μέσα. Και αυτή τη στιγμή βλέπω το facecam και είμαι σε φάση τι κατά κάνω ρε μαλάκα. Εδώ πέρα είναι πανεύκολο, ωραία, εδώ. Όταν φτάνει όμως εκεί πέρα, ήταν 36 φορές, συν 13 από την προηγούμενη. Ω καλά. Ω καλά. Ω καλά. Ω μαλα. Άι καλά. Άι καλά. Άι καλά. Πάμε πάνω. Πάνω ρε μαλάκα, το πατάω. Στον μπούτσα ρε πηγαίνει ανάποδα. Και τι έχει κάνει. Αλλά πηγαίνει ανάποδα. Αλλά του έχει κάνει να πηγαίνει ανάποδα ο πούστης. Τώρα κατάλαβα το κόλπο του. Του έχει κάνει να πάει ανάποδα μαλάκας. Θέλει να μου σπάσει τα νεύρα. Το ξέρετε δεν το έχω με το ανάποδο. Γιατί με το βάζει το ανάποδο. Μη σου γαμίσω τι είναι. Μη μου το βάζει ανάποδα. Αυτό δεν είναι hard ρε, αυτό είναι demon. Άμα δεν το φτάσω 50 εγώ δεν το σταματάω ρε. Το φτάσω 50%. Μπορώ. Μπορώ. Γιατί γάμω την μουστάνα μου, γιατί μου κάνεις τέτοια στάδια, μου. Βασικά 10 μαζί με το πώς πω, μισή ώρα έπαιζα. Έκανα πώς για να μην βαριέστε, να με βλέπετε να ψοφάω, μισή ώρα έπαιζα, ούτε μέχρι το 50% δεν το έφτασα. Όμως βάσει, έλα ρε Θωμά και τα στάδια σου. Αγάμι σου. Αυτό είναι το βίντεο παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like άμα σας άρεσε το βίντεο. Κάντε ένα subscribe άμα θέλετε να βλέπετε και άλλα βίντεο σαν και αυτά. Και για ένα λεπτό. Για ένα λεπτό νομίζω κατάλαβα το κολπούι του. Ρε θα με κάνει να πεθάνω 100 φορές αυτό το στα... Δεν θα ρίτζαρω. Με ενοχλεί το facecam. Πρέπει να βρω μια καλεδική λογία να σου πω τώρα ότι με ενοχλεί μισό. Γάμον τον καναπέ. Αν και στον καναπέ κοιμάμαι καμιά φορά που μου αρέσει να είναι τούλης και καινούργιος και μυρίζει καινούργια.